Καλησπέρα στο λαό του Άρη. Για μια ακόμη φορά η φωνή του λαού του Άρη, η εκπομπή του Super 3 είναι εδώ δίπλα σας, κοντά σας, για να σας ενημερώσει, για να μοιραστεί μαζί σας όλα τα συναισθήματα αυτά που κάνουν τη ζωή μας καλύτερη κάθε μέρα ασχολούμενοι με την Αριανάρα μας. Μέσα από την επίσημη σελίδα του Super 3, το Super 3 Official Page, όπου εκεί η εκπομπή μέσω του YouTube μεταδίδεται διαδικτυακά. Όπως σας είχαμε υποσχεθεί, η εκπομπή θα είναι εβδομαδιαία για όλο το χρόνο, όπου θεωρήσαμε στο σύνδεσμο ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό σε σχέση με την ενημέρωση, σε σχέση με την επαφή που πρέπει να υπάρχει μεταξύ του συνδέσμου και του κόσμου ολόκληρου, σχετικά με τα όσα συμβαίνουν στην αγαπημένη μας ομάδα σε όλα τα τμήματα και σε διάφορους τομείς, είτε αυτό είναι το αγωνιστικό, είτε αυτό είναι το συνδεσμιακό, είτε αυτό είναι οτιδήποτε μπορεί να ενδιαφέρει την αγαπημένη μας ομάδα. Θα θέλουμε να τονίσουμε και τη στήριξη που υπάρχει στα social media του συνδέσμου, διότι όπως καταλαβαίνετε ζούμε στο 2025, οι εποχές έχουν αλλάξει, όλα αυτά τα social κυριαρχούν πλέον στη ζωή μας, επηρεάζουν οι καταστάσεις και μας βοηθάνε και μας σαν σύνδεσμος να μπορούμε να σας προσφέρουμε ό,τι καλύτερο υπάρχει σε σχέση με την τεχνολογία, την καθημερινότητα και το ότι μπορεί αυτό να φέρει σαν καλύτερο αποτέλεσμα για την αγαπημένη μας ομάδα. Χαιρετίζω και εγώ λοιπόν όλα τα αδέρφια σε Θεσσαλονίκη, επαρχία αλλά και στο εξωτερικό. Ευχαριστούμε όλους για τη στήριξη. Είμαστε εδώ άλλη μια εβδομάδα. Θα είμαστε για όλη τη χρονιά, σταθερά. Και πάμε να αναφέρουμε για αρχή το φιλικό της προηγουμένης εβδομάδας. Είχαμε πει ότι ξεκινάμε λίγο διαφορετικά στο κομμάτι της κερκίδας, κάνουμε κάποιες νέες προσπάθειες. Είδαμε ότι υπήρχε ανταπόκριση σχετικά με τον κόσμο που ήρθε γενικά στο γήπεδο, ότι ο κόσμος ακολούθησε την προσπάθεια που υπήρχε στον πυρήνα. Ο κόσμος έβγαλε γούστο, έκατσε και μετά το τέλος της διάρκειας του παιχνιδιού. Γουστάραμε απίστευτα, το είδατε και στο βιντεάκι του συνδέσμου, ότι υπήρχε πολύ μεγάλος παλμός. Και εκείνο που μας ενδιέφερε και σας τονίσαμε και στην προηγούμενη εκπομπή είναι να προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να περάσουμε στους καινούριους παίχτες που ήρθαν στην ομάδα και είναι μπόλικοι. Ποια είναι αυτή η μαγική ατμόσφαιρα που κυριαρχεί στο Κλεάνθης Βικελίδης, η οποία μνημονεύεται μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια από όλο τον ελληνικό και διεθνή τύπο. Μην ξεχνάμε ότι το Κλεάνθης Βικελίδης υπήρξε απόρθητο για 42 χρόνια όσον αφορά τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις απέναντι σε αντιπάλους μεγαθύρια, αρκεί να αναφέρουμε τη Σεντετιέν του Μισελ Πλατινί, να αναφέρουμε την Μπενφίκα, να αναφέρουμε τη Ρώμα, να αναφέρουμε τη Manchester City, να αναφέρουμε τη Λεβερκούζεν, τη Ρόζεμπορκ, Ατλέτικο Μαδρίτης, Σαραγώσα, ομάδες εκατομμυρίων, οι οποίες δεν μπορέσανε να κερδίσουν μέσα στο Κλεάνθης Βικελίδης, φύγανε είτε ηττημένες είτε με την ισοπαλία, διότι υπήρχε μια μαγική άβρα σε αυτό το γήπεδο, όπου όλες οι προηγούμενες γενιές Αριανών με όλη τη δύναμη της καρδιάς τους χτίσανε αυτή τη φοβερή παράδοση, την παραδώσανε με σκητάλη στις επόμενες και εμείς την κρατήσαμε σαν ιερό λάβαρο, να προσπαθούμε με όλες μας τις δυνάμεις να έχουμε το Χαριλάου, το Κλεάνθης Βικελίδης, ένα απόρθητο κάστρο στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Αυτός είναι ο δικός μας σκοπός, μέλημα και λαχτάρα και μεράκι, να προσπαθήσουμε να μεταδώσουμε στους καινούριους παίκτες της ομάδας, όπου ήρθανε πρόσφατα, ποιο είναι το νόημα να παίζεις για αυτή την ιερή φανέλα, ποιο είναι το νόημα να προσπαθείς να ευχαριστήσεις αυτούς τους φιλάθλους, οι οποίοι μέσα σε όλο αυτόν τον χρόνο που έχει περάσει προσπαθούν με όλες τις δυνάμεις να στηρίζουν την ομάδα ανεξαρτήτων αποτελεσμάτων. Εν τω μεταξύ, το μεγαλύτερο παράδειγμα στα παιχνίδια που λες είναι, άμα θυμάσαι το μάτς με τη Ρώμα που ήμασταν β' εθνική, το οποίο στο πρώτο παιχνίδι είχαμε χάσει 5-1 και στο Χαριλάου παίζοντας με Τσαγκαράκι, Μωυσιάδη, Βελόνι, γενικά ένα ρόστερ β' εθνικής, το μάτς ήρθε 0-0 και είχαμε και δοκάρι στην κανονική διάρκεια, το οποίο δείχνει γενικά ότι ο κόσμος
ξαναλέμε, ανεξαρτήτως budget, χρημάτων και roster, οποιαδήποτε ομάδα έρχεται στο Χαριλάου, δεν υπάρχουν λεφτά, δεν παίζουν λεφτά, παίζει ψυχή, παίζει παλμός και το αποτέλεσμα το κρίνουμε στο 90% εμείς. Σημασία έχει όλοι μας όταν ερχόμαστε στο γήπεδο να κουβαλάμε μέσα μας τις μνήμες από τις παλιότερες γενιές, να θυμόμαστε τι έχει πετύχει αυτή η ομάδα στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις και να το κουβαλάμε μέσα μας σαν ιερό κοιμήλιο, προσπαθώντας να το περάσουμε και στους μικρότερους που κάθονται δίπλα μας στο γήπεδο. Πρέπει συνεχώς να προσπαθούμε με όλες μας τις δυνάμεις, με το όπλο που έχουμε που είναι η φωνή μας, να δώσουμε την όσο δυνατόν καλύτερη συμπαράσταση προς την ομάδα, να της μεταδώσουμε την καλύτερη ψυχολογία έτσι ώστε να φέρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και στο κομμάτι που λέμε με τον πυρήνα, το οποίο θα φανεί και στο ευρωπαϊκό, πιστεύουμε ότι θα δώσει ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα. Φάνηκε και από προχθές ότι ήρθε πιο κοντά κόσμος. Ο παλμός άρχισε να τραβάει κόσμο στη διάρκεια του παιχνιδιού. Ερχόντουσαν όλο και περισσότερα άτομα και αυξανότανε ο κόσμος και ο παλμός στον πυρήνα. Θα τα δείτε και από τα επόμενα παιχνίδια. Ετοιμάζουμε πολλά πράγματα, ξαναλέμε. Σκοπός φέτος είναι να πετύχουμε νέα πράγματα και να κάνουμε ακόμα καλύτερες κερκίδες. Να γίνουμε για άλλη μια φορά πρωταγωνιστές σε Ελλάδα και Ευρώπη. Και ξαναλέω, να γράψουμε το δικό μας καινούργιο χρυσό κεφάλαιο στην ιστορία του Άρη. Και πριν πάμε στα επόμενα θέματα, να πω για το περιοδικό, το οποίο είχαμε αναφέρει και στην πρώτη εκπομπή, ότι είναι ήδη σε διαδικασία, τυπώνεται, προχωράμε. Πρώτα ο Θεός, στο ευρωπαϊκό θα είναι στα χέρια σας, διαθέσιμο. Και κάπου εδώ να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χορηγούς που υπάρχουν στο περιοδικό, οι οποίοι δείχνουν μεγάλη στήριξη στην προσπάθεια που γίνεται. Περιμένουμε να αγκαλιάσετε και αυτή την προσπάθεια. Πιστεύουμε θα σας αρέσει πολύ και η θεματολογία και τα όσα αναφέρουμε μέσα. Και ξαναλέω, από την επόμενη εβδομάδα το πρώτο τεύχος θα είναι στα χέρια σας. Ας είναι αυτή η αγωνιστική χρονιά του 2025-26 που ξεκινάει μια καινούργια αφετηρία για να σηκώσουμε τον Άρη μας πιο ψηλά. Βλέπετε ότι εμείς σαν Super 3 κάνουμε καινούργιες προσπάθειες, είτε αυτό είναι η καθιέρωση της εβδομαδιαίας εκπομπής, είτε αυτό είναι η έκδοση του μηνιαίου περιοδικού, είτε αυτό είναι η δημιουργία του πυρήνα στην Κερκίδα, όπου όπως καταλαβαίνετε προσπαθούμε με κάθε τρόπο να δώσουμε μια καινούρια πνοή σε όλα τα οπαδικά δρόμενα που κυριαρχούν στον Άρη και να σας κάνουμε να αισθάνεστε όλο και πιο γεμάτοι στη ζωή σας ερχόμενοι στο γήπεδο, προσπαθώντας με κάθε τρόπο να σας μεταδώσουμε το μεγαλείο αυτού του συλλόγου, όπου πρέπει όλοι μας να το υπηρετούμε με όσο δυνατόν μεγαλύτερη υπευθυνότητα και να προσπαθούμε να μεταδώσουμε και στις επόμενες γενιές αυτό το ιερό καθήκον που έχουμε παραλάβει από τους προγόνους μας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το μπάσκετ, όπου ήρθε η στιγμή επίσημα πλέον να περάσουμε στη νέα εποχή. Ολοκληρώθηκε και τυπικά το όλο κομμάτι με Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού και όλα όσα έπρεπε να γίνουν, ούτως ώστε να είναι τελείως νόμιμη η διαδικασία. Είχαμε και την πρώτη συνέντευξη της νέας διοίκησης και πριν 2 μέρες είχαμε και την πρώτη δήλωση του νέου ιδιοκτήτη της ομάδας, ο οποίος στη δήλωση που έκανε έδειξε πάνω απ' όλα σεβασμό, έδειξε ότι έχει καταλάβει το τι ομάδα και τι μέγεθος έχει έρθει να αναλάβει και έδειξε να έχει καταλάβει και το τι μέγεθος έχει αυτός ο κόσμος, αφού χαρακτηριστικά γράφει στις δηλώσεις του ότι δεν υπάρχει αντίπαλος στο κομμάτι το κομμάτι του κόσμου. Άρα εδώ έρχονται για μια ακόμη φορά τα λόγια του συνδέσμου να επιβεβαιωθούν ότι μην παρατάτε ποτέ την ομάδα ανεξαρτήτως αγωνιστικών αποτελεσμάτων. Σίγουρα θα υπάρξουν και κακές χρονιές, όπως ας πούμε η περσινή στο μπάσκετ, αλλά εκείνο που μένει είναι η στήριξη προς την ομάδα, η αγάπη που διοργανώνεται και κατευθύνεται και εκφράζεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο από τον κόσμο του Άρη, και αυτό να ξέρετε ότι είναι ένα μεγάλο στοιχείο και ένα τρομερό κίνητρο που δόθηκε στους νέους ιδιοκτήτες που ήρθαν να αναλάβουν τον μπάσκετ του Άρη, γιατί είδαν ότι ακόμα και σε χρονιές δύσκολες ο κόσμος ήταν εκεί και στήριζε με την παρουσία του, όπως
και με τη φωνή του, όπως και με το να δίνει και την ψυχή του για την ομάδα, ασχέτως αν τα αποτελέσματα δεν ήταν αυτά που όλοι προσδοκούσαμε. Αν δεν κάνω λάθος, αναφέρθηκε και στις δηλώσεις ότι μεγάλο όπλο στις όλες τις διαπραγματεύσεις που γίνανε ήταν αυτό ακριβώς το κομμάτι, ότι η ομάδα, ακόμα και σε δύσκολες περιόδους, είχε πάντα δίπλα τον κόσμο. Ήταν κάτι που βοήθησε πάρα πολύ να πείσουν τον νέο ιδιοκτήτη να επενδύσει σε όλο αυτό το κομμάτι, και νομίζω ότι το στίχημα που θα έχουμε φέτος σαν οπαδοί είναι να καταλάβει ακριβώς, όταν θα έρθει δηλαδή αυτός ο άνθρωπος στο πρώτο παιχνίδι να δει στο Παλέ, αυτό που έχουμε σκοπό να δημιουργήσουμε, στο οποίο φυσικά θα συμμετέχει όλος ο λαός του Άρη, πιστεύουμε ότι θα τον κάνει να επενδύσει ακόμα περισσότερο και να πιστεί ότι όλο αυτό είναι τόσο δυνατό και έχει τόσο μεγάλη δύναμη, το οποίο ξεπερνάει το τι έχει στο μυαλό του και τι δυνατότητες υπάρχουν μέσα σε αυτή την ομάδα, τις οποίες έχουμε σκοπό να φτάσουμε στο ταβάνι. Αλλά επίσης πολύ σημαντικό είναι αυτό το οποίο υπόθηκε, ότι η φετινή προσπάθεια ξεκινάει για να μπουν οι βάσεις. Για να χτιστεί κάτι πολύ δυνατό, πρέπει να ξεκινήσει από σταθερές βάσεις και βήμα-βήμα να φτάσουμε στην κορυφή. Πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα σχετικά με το γήπεδο, να διορθωθούν πολλές καταστάσεις, οι οποίες είμαστε δυστυχώς πολύ πίσω σε πολλά πράγματα μέσα στο γήπεδο, και βήμα-βήμα να γίνει όσο το δυνατόν καλύτερη προσπάθεια, η οποία αύριο μεθαύριο θα είναι πρότυπο όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για όλη την Ευρώπη. Κυρίαρχο στοιχείο που μας έκανε πάρα πολύ να χαροποιηθούμε και να ενδιαφερθούμε και να είμαστε πολύ ευχαριστημένοι με αυτή την ανακοίνωση είναι ότι 31 Δωδεκάτου θα έχουν αποπληρωθεί όλα τα χρέη των προηγούμενων χρόνων. Πράγμα πάρα πολύ σημαντικό. Από 31 Δωδεκάτου και μετά ο Άρης μας ξεκινάει σε μηδενικές βάσεις χρέωσης, θα είναι εντελώς καθαρός από προηγούμενα βαρύδια του παρελθόντος και θα μπορέσει έτσι να ταινίζει το μέλλον μεγαλύτερη αισιοδοξία και να ασχολούμαστε μόνο με τα αγωνιστικά θέματα. Μην ξεχνάμε πόσο έχουμε τυραννιστεί τα προηγούμενα χρόνια από διάφορες καταστάσεις οι οποίες είχαν φέρει τον Αυτοκράτορα Άρη των 22 τίτλων σε πολύ δυσάρεστες καθημερινές δυσκολίες, έτσι ώστε να ξεπεραστούν κάποια φοβερά εμπόδια που ακόμα ήταν και πώς θα πάει η ομάδα και με ποιο μέσο στο επόμενο παιχνίδι, είτε στην Αθήνα είτε σε κάποιο νησί, για να αγωνιστεί για το πρωτάθλημα, ενώ δεν υπήρχε καν η σκέψη να παίξουμε σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις, διότι το κόστος των μετακινήσεων ήταν απαγορευτικό. Σε κάποια μάτς πήγαμε λεωφορείο. Σε κάποια μάτς πήγαμε λεωφορείο. Νομίζω και στον Κορόιδο Αμαλιάδας είχαμε πάει με λεωφορείο, έτσι, που ήταν και πιο μακριά από την Αθήνα, γιατί δεν υπήρχαν τα χρήματα για να χρησιμοποιηθεί αεροπλάνο μέχρι την Αθήνα και στη συνέχεια πούλμαν. Έχουμε περάσει πολύ δύσκολες στιγμές τα προηγούμενα χρόνια όσον αφορά τις οικονομικές καταστάσεις στον Αυτοκράτορα του ελληνικού μπάσκετ. Μια ομάδα η οποία έφερε το μπάσκετ μέσα στα ελληνικά σπίτια, η οποία ακόμα μνημονεύεται για εκείνες τις αλυσμόνητες Πέμπτες, όπου έκανε θέατρα, κινηματογράφους, εστιατόρια να έχουν ρεπό, διότι όλος ο κόσμος μαζευόταν στα σπίτια για να δει την αρμάδα του Γιάννη Ιωαννίδη, του Νίκου Γκάλη, Παναγιώτη Γιαννάκη, Λευτέρη Σούμποτης, Νίκου Φιλίππου, Μιχάλη Ρωμανίδη, όλων αυτών των παιδιών που κάνανε τον Άρη μας κάτι τεράστιο. Τον Άρη των 7 συνεχόμενων πρωταθλημάτων από το 1985 έως το 1991 και 5 double, τον Άρη των 3 Final Four, τον Άρη που ένωσε όλους τους Έλληνες όσον αφορά αυτό που θα πει μπάσκετ, που ήταν η βάση της εθνικής ομάδας που κατέκτησε το 1987 το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωμπάσκετ και το 1989 το αργυρό μετάλλιο και πάλι στο Ευρωμπάσκετ, και ήταν ο Άρης μας κάτι το μοναδικό όσον αφορά τα αθλητικά δρόμενα, και αυτό δεν μπορεί να αμφισβητηθεί από κανένα και μάλιστα μνημονεύεται και από οπαδούς αντιπάλων ομάδων. Άρα ο Άρης μας έχει μια φοβερή παρακαταθήκη στο μπάσκετ, είναι η ναυαρχίδα του συλλόγου όσον αφορά τη συγκομιδή τροπαίων και είμαστε σε πολύ ευχάριστη θέση αυτή τη στιγμή να δρέπουμε τις δάφνες όλες αυτές του παρελθόντος, έχοντας μια αισιοδοξία και μια προοπτική ότι η νέα διοικητική κατάσταση θα φέρει ανάλογες στιγμές του παρελθόντος στο προσκήνιο
και θα μπορέσουμε οι παλιές γενιές και οι καινούργιες να ζήσουμε κάτι παρόμοιο με εκείνα τα αλυσμόνητα χρόνια της αυτοκρατορίας. Εμείς από τη μεριά μας σαν κόσμος, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να δείξουμε στήριξη στην ομάδα. Σήμερα έγινε και η πρώτη αναφορά στα εισιτήρια διαρκείας της νέας χρονιάς. Όσο αφορά το κομμάτι του πετάλου, τα διαρκείας θα διατίθενται μόνο από το σύνδεσμο. Η τιμή είναι στα 180 ευρώ και περιλαμβάνει όλους τους αγώνες σε Ελλάδα και Ευρώπη. Φυσικά μόνο με την κατοχή κάρτας μέλους, η οποία κοστίζει 20 ευρώ. Στην Ελλάδα αγώνες κανονικής διάρκειας πρωταθλήματος, συν play-off και, από ό,τι είπανε, και στο EuroCup όσο προχωρήσουμε. Και για τα φιλικά. Στην Ελλάδα είπαν ότι θα έχει και για το πρώτο φιλικό. Και για το πρώτο φιλικό. Από ό,τι γράψανε. Απλά να ξέρετε ότι ό,τι έχει σχέση με διαρκεία στο πέταλο είναι μόνο για το σύνδεσμο. Το οποίο τις επόμενες ημέρες θα βγει και μια ανακοίνωση κατατοπιστική. Η τιμή είναι 180 ευρώ, συν 20 ευρώ η κάρτα μέλους του συνδέσμου. Ακριβώς. Όποιος την έχει πάρει ήδη είναι απλά 180 ευρώ. Έτσι, δεν είναι ξανά χρέωση, να το διευκρινίσουμε. Και τις επόμενες μέρες θα βγει λοιπόν ανακοίνωση με την ακριβή μέρα την οποία θα αρχίσει η διάθεση των διαρκείας. Είμαστε σίγουροι ότι είναι πάρα πολύ λίγα, γενικά για όλο το γήπεδο. Πιστεύουμε ότι θα χρειαστεί κάποιες ώρες και ούτε καν μέρες για να τελειώσουν. Η ΚΑΕ, αν δεν κάνω λάθος, έχει βάλει πλαφόν 3.000 διαρκείας για το σύνολο του γηπέδου. Γιατί νομοθετικά πρέπει να υπάρχουν και εισιτήρια προς διάθεση σε κάθε παιχνίδι. Σωστά. Οπότε από τη μεριά μας, αυτό που θεωρούμε καθήκον και αυτό που θα κάνουμε φυσικά πράξη, είναι να γεμίσουμε ασφικτικά όλη τη χρονιά, είτε με διαρκείας είτε με τα εισιτήρια όσοι δεν θα μπορέσουν να πάρουν εισιτήριο διαρκείας, σε όλα τα παιχνίδια σε Ελλάδα και Ευρώπη. Ανεξαρτήτου αντιπάλου και δυναμικότητας. Ακριβώς. Γιατί αυτό είναι ο Άρης μας. Και αυτό φυσικά θα είναι και το μεγάλο όπλο για τη νέα διοίκηση και τους νέους ανθρώπους που θα βρίσκονται στην ομάδα, είτε τεχνικό επιτελείο, είτε παίκτες, είτε τον οποιοδήποτε θα παρτίζει αυτή την προσπάθεια. Θα είναι η δύναμη προς όλους, από πολιτεία μέχρι αντιπάλους, μέχρι τους πάντες, το τι δύναμη υπάρχει, τι ξεσηκωμός υπάρχει στον κόσμο του Άρη και πάμε να πετύχουμε μεγάλα πράγματα. Είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, η μπάλα είναι χαμηλά, δεν μπορούμε μέσα σε 3 και σε 2 μήνες να κάνουμε μαγικά και να πετύχουμε τα πάντα μέσα σε μια χρονιά. Ξεκινάμε βάζοντας τις βάσεις, πάμε να πετύχουμε μεγάλα πράγματα. Σαν οπαδοί πάμε να κάνουμε μεγάλες κερκίδες και να παραδώσουμε για άλλη μια φορά μαθήματα εντός και εκτός παλέ. Μείνετε κοντά στα όσα ετοιμάζει ο σύνδεσμος. Είπαμε και τις προηγούμενες ημέρες θα ανακοινωθούν και οι εκδρομές για το εξωτερικό. Να είστε κοντά στην όλη προσπάθεια. Θέλουμε να πιστεύουμε, ξαναλέω, ότι μέσα σε ώρες θα γίνουν καπνός όλα τα διαρκείας. Καταλαβαίνουμε ότι είναι λίγα, καταλαβαίνουμε ότι η ζήτηση θα είναι τεράστια και ειδικά στο σύνδεσμο, το οποίο δεν περνάει στο χέρι μας να εξυπηρετηθούν όλοι. Παρ' όλα αυτά, από τη μεριά μας θα εξυπηρετήσουμε όσο περισσότερο κόσμο μπορούμε. Περισσότερα λοιπόν τις επόμενες ημέρες, να είστε όλοι κοντά, στήριξη στη νέα προσπάθεια και όλοι δίπλα στον Αυτοκράτορα. Οι εικόνες που υπάρχουν στο διαδίκτυο, όπου όταν ο Άρης μας στα χρόνια της αυτοκρατορίας έπαιζε 10 παρατέταρτο και από τις 5 και 10 οι σκάλες αυτές οι στριφογυριστές στο παλέ ήταν ασφικτικά γεμάτες, στολισμένες με πανό και κασκόλ, ενώ οι πόρτες ανοίγαν 7,5 ώρα, 7 και 10 για την ακρίβεια και 7,5 όλο το γήπεδο ήταν ζίγκα, μπορεί και να επαναληφθούν φέτος, να έχετε το νου σας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ξαφνικά η ομάδα θα πάει από το νούμερο 1 στο νούμερο 10. Δηλαδή θέλουμε πάρα πολύ να είστε συγκεντρωμένοι σε αυτό το τομέα. Θα γίνουν τα βήματα αργά αλλά σταθερά όσον αφορά το ανέβασμα της ομάδας σε επίπεδο αγωνιστικό. Μην περιμένετε τρελές διαφορές φέτος. Σημασία έχει η ομάδα να χτιστεί πάνω σε υγιείς βάσεις όσον αφορά τα οικονομικά δεδομένα, όσον αφορά την οργάνωση των ακαδημιών, όσον αφορά την καλύτερη διαχείριση του χώρου του παλέ, όπου πρέπει να υπάρχουν στοιχειώδη πράγματα, όπως είναι ας πούμε το air condition, όπως είναι το ίντερνετ να υπάρχει παντού σε όλους τους χώρους του παλέ, δηλαδή να δημιουργηθούν
φοβερά καλύτερες συνθήκες σε σχέση με αυτό που είχαμε μέχρι τώρα από τα πιο απλά πράγματα, και σιγά σιγά θα φτιάχνονται και όλα γύρω-γύρω, διότι οι άνθρωποι αυτοί δείξαν ότι έχουν ένα πολύ μεγάλο όραμα να ξεκινήσουν αυτή την προσπάθεια από το μηδέν και να τη φτάσουν όσο ψηλότερα γίνεται. Οπότε και εμείς θα είμαστε αρρωγοί σε αυτή την προσπάθειά τους και συγχρόνως θα τους δίνουμε ένα επιπλέον κίνητρο με την παρουσία μας σαν κόσμος, με την αγάπη μας προς την ομάδα, με τη λαχτάρα που έχουμε να ξαναδούμε τον Άρη να ζει μεγάλες στιγμές και κατακτήσεις τροπαίων, έτσι ώστε να τους δώσουμε ένα επιπλέον πάτημα να επενδύσουν ακόμα περισσότερο και ακόμα γρηγορότερα σε όλη αυτή την προσπάθεια, έτσι ώστε όλοι μας να δούμε για μια ακόμη φορά, μια ώρα αρχίτερα, μια καλύτερη μέρα για τον αυτοκράτορα του ελληνικού μπάσκετ. Και ένα τελευταίο, επίσης βασικό κομμάτι, είναι το θέμα του γηπέδου και στο μπάσκετ, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό, το οποίο Άρης έπρεπε να είναι η ομάδα η οποία θα έχει πρώτη από όλους δικό της γήπεδο. Δεν γίνεται ο Άρης να παίζει. Φυσικά. Για όλη την προσφορά του στο ελληνικό μπάσκετ. Δεν γίνεται ο Άρης να παίζει σε ένα Αλεξάνδριο το 5-5.5 χιλιάδων και να έχουν άλλες ομάδες γήπεδα με μηδαμινή προσφορά στο όλο κομμάτι του μπάσκετ. Το οποίο ο Αλεξάνδριο έχει χτιστεί το 1959. Έτσι, νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Και βελτιώσεις δεν υπάρχουν φυσικά ποτέ. Απλά έγινε μια καλή ανακαίνιση εν ώψη της Ολυμπιάδας του 2004. Το οποίο περιμένουμε λοιπόν και σε αυτό το κομμάτι να δοθούν λύσεις. Δεν είμαστε εμείς αυτοί οι οποίοι θα υποδείξουν το πώς και το τι θα γίνει. Σίγουρα και η νέα διοίκηση, νομίζω ότι και αυτό το αναφέρανε στις δηλώσεις, έχουν μέσα στο πλάνο τους να δουν τι μπορεί να συμβεί με το θέμα του γηπέδου. Γράφτηκαν διάφορα και με το να σηκωθεί νέα κερκίδα στο βοηθητικό. Τέλος πάντων είναι κάτι μεταγενέστερο. Πάντως σίγουρα το παλέ ήταν πολύ μικρό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αλλά πλέον νομίζω ότι θα είναι υπερβολικά μικρό για τις απαιτήσεις που θα υπάρχουν φέτος για τον κόσμο, και ελπίζουμε να γίνει ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί, ούτως ώστε να μην μείνει κανείς παραπονεμένος. Πάμε λοιπόν και στο ποδόσφαιρο, όπου η αγαπημένη μας ομάδα, η λατρεία μας, το νόημα της ζωής μας, αγωνίζεται για τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις απέναντι στην Αράζ, μια ομάδα από το Αζερμπαϊτζάν, όπου εκεί ευελπιστούμε ότι η διοίκηση, ο προπονητής, οι παίχτες θα κάνουν το καλύτερο δυνατό, έτσι ώστε να έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα που θα μας δώσει αισιοδοξία για την πρόκριση στην επόμενη φάση, έτσι ώστε να πάμε με πολύ καλές προϋποθέσεις στον επαναληπτικό που είναι την επόμενη 5η 31 Ιουλίου στο Κλεάνθης Βικελίδης. Εμείς ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας στην ομάδα να έχει μια καλή επιτυχία και θα προσπαθήσουμε με όλες μας τις δυνάμεις να μεταδώσουμε θετική ενέργεια, έτσι ώστε να έρθει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Καλή επιστροφή και καλή παρουσία να έχουν όσα αδέρφια μας θα βρεθούν αύριο στις κερκίδες του γηπέδου, γιατί θα υπάρχει παρουσία από τα αδέρφια μας και στο μακρινό Αζερμπαϊτζάν, και θεωρούμε ότι το να παίζουμε Ευρώπη είναι κάτι που μας χαροποιεί ιδιαίτερα και μας δίνει ένα επιπλέον κίνητρο, έτσι ώστε να αισιοδοξούμε με τυχόν συνεχόμενες προκρίσεις στις επόμενες φάσεις, να φτάσουμε σε αυτό που σας είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, στον πολυπόθητο στόχο που έχει τεθεί από διοίκηση, προπονητή και κόσμο, που είναι να μπούμε επιτέλους σε ομίλους ευρωπαϊκής διοργάνωσης, μια και τα λάθη των προηγούμενων χρονιών όσον αφορά τη στελέχωση του τμήματος κόστισαν αυτή την ευκαιρία που θα έδινε στην ομάδα μια επιπλέον όθηση να πρωταγωνιστήσει ακόμα περισσότερο είτε σε ευρωπαϊκό είτε σε ελληνικό επίπεδο. Ελπίζουμε φέτος, αρχής γενόμενης από αύριο, να πάνε όλα καλά και με τη βοήθεια του Θεού φυσικά η ομάδα μας να πάρει ένα καλό αποτέλεσμα στο Αζερμπαϊτζάν και να έχει μια καλή προοπτική για το δεύτερο επαναληπτικό που είναι την άλλη Πέμπτη στις 31 Ιουλίου. Σε λίγες ώρες λοιπόν έχουμε το πρώτο επίσημο παιχνίδι. Όπως είπε σωστά, για όλα τα παιδιά που θα είναι εκεί, να πούμε καλή δύναμη να γουστάρουν και να φέρουν το διπλό σε όλους εμάς που δεν θα μπορέσουμε να είμαστε εκεί. Είναι το πρώτο βήμα για να πετύχουμε αυτό που είπες και εσύ πολύ σωστά, που περιμένουμε πώς και πώς εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και πάμε λοιπόν
στην επόμενη εβδομάδα, όπου έχουν αρχίσει ήδη οι προεγγραφές για τα εισιτήρια για το παιχνίδι της επόμενης Πέμπτης, καλούμε μαζικά όλο τον κόσμο να δώσει βροντερό παρόν, να τελειώσει η πρόκριση μια και καλή, αν και βέβαια ελπίζουμε ότι θα έχει τελειώσει από το πρώτο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, εμείς κάνουμε το καθήκον μας ανεξαρτήτως αποτελέσματος, γεμίζουμε το Χαριλάου και δίνουμε μήνυμα στους επόμενους αντιπάλους ότι δεν θα περάσει κανείς μέσα από το Χαριλάου. Τονίζουμε σε όλο τον κόσμο όσο το δυνατό πιο έγκαιρα να περάσει από το σύνδεσμο, να κάνει προεγγραφή και προπληρωμή για το εισιτήριο, καθώς η δυνατότητα αυτή θα υπάρχει μέχρι το βράδυ της Τρίτης. Από εκεί και μετά, και δεν είναι στο χέρι μας αυτό, το τονίζουμε ξανά, γιατί το ίδιο έγινε και στο φιλικό, δεν υπάρχει δυνατότητα σαν σύνδεσμος να πάρουμε άλλα εισιτήρια. Μέχρι την Τρίτη το βράδυ κανονίστε όσοι θέλετε να πάρετε εισιτήριο από το σύνδεσμο να είστε παρόν με την κάρτα μέλους, λέμε ξανά, για να κάνετε την προεγγραφή και την προπληρωμή, να πάρετε το εισιτήριό σας. Την Πέμπτη από νωρίς στους δρόμους γύρω από το γήπεδο, στο σύνδεσμο, και μαζικά μπαίνουμε τουλάχιστον μία ώρα πριν μέσα στο γήπεδο, παίρνουμε θέσεις. Η κερκίδα ξεκινάει πιο νωρίς. Το παιχνίδι είναι 9 αν δεν κάνω λάθος. 9 και 4. Οπότε από τις 8 όλοι μέσα στο γήπεδο. Πάμε να βγάλουμε τρελά γούστα φέτος. Είδαμε και την κλήρωση για τον επόμενο αντίπαλο, που λογικά θα είναι η Ομόνοια, η οποία αμέσως ξεκλειδώνει σε περίπτωση νίκης ένα πολύ μεγάλο ατού για τα play-off, στο οποίο θα μπούμε σαν ισχυροί. Γεγονός που θα μας εξασφαλίσει μια κλήρωση με ένα βατό αντίπαλο, πράγμα που ήταν και ο αρχικός μας σχεδιασμός, έτσι ώστε να μας δώσει τη δυνατότητα να μπορέσουμε να προκριθούμε στους ομίλους του Conference. Δηλαδή η κλήρωση θα λέγαμε ότι ήταν κάτι ιδανικό. Ακριβώς. Με την Ομόνοια, διότι καταλαμβάνουμε τη θέση της ως ισχυρού στα play-off στη συνέχεια στην επόμενη φάση, αν καταφέρουμε φυσικά και την αποκλείσουμε. Και φαίνεται ότι τα πράγματα πηγαίνουν όλα κατευχήν, ότι τα άστρα είναι μαζί μας όσον αφορά τα σημάδια που δίνονται. Εκείνο που απομένει φυσικά και το κυριότερο απ' όλα είναι η ομάδα να αποδείξει μέσα στο γήπεδο, βάσει των δυνατοτήτων της, ότι είναι έτοιμη να διεκδικήσει αυτό το μεγάλο στόχο, την είσοδο στους ομίλους του Conference. Είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, την οποία φέτος δεν πρέπει να την αφήσουμε. Δεν γίνεται να την αφήσουμε. Δεν χωράει άλλο περιθώριο να περάσει χρονιά χωρίς να μπούμε στους ομίλους. Η πρώτη κλήρωση, το περιμέναμε, θεωρητικά και στα χαρτιά είναι βατή. Η ομάδα πρέπει να μπει μέσα αποφασισμένη. Πρέπει να τελειώσει το παιχνίδι από το πρώτο μάτς και το δεύτερο μάτς να είναι καθαρά διαδικαστικό. Πρέπει επιτέλους για μια φορά να κάνουμε τη ζωή μας εύκολη. Η ομάδα να συγκεντρωθεί στα παιχνίδια που έχει να δώσει, να περάσουμε το καλό τον πρώτο αντίπαλο, να συγκεντρωθούμε στον επόμενο, η οποία λογικά, ξαναλέω λογικά, πρώτα Θεός να περάσουμε, θα είναι η Ομόνοια, η οποία είναι κάτι θεωρώ πάρα πολύ στα μέτρα μας. Δεν υπάρχει δικαιολογία με αυτές τις ομάδες που έχουμε κληρωθεί μέχρι στιγμής να μην καταφέρουμε να περάσουμε. Πρέπει φέτος, ξαναλέμε, να γίνει υπέρβαση και δεν μιλάμε οικονομικά. Πρέπει πάση θυσία να μπούμε στους ομίλους. Είναι πάρα πολλοί οι λόγοι που πρέπει φέτος να μπούμε στους ομίλους. Το ξαναλέω. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Γεμίζουμε το Χαριλάου την Πέμπτη. Κανονικά πρέπει το γήπεδο να είναι sold out. Είναι το πρώτο match επίσημο που θα έχουμε την ευκαιρία να πατήσουμε ξανά το πόδι μας μέσα στη θύρα 3 και ο καθένας σε όποια κερκίδα θα είναι. Πρέπει και εκεί να στείλουμε ένα πολύ μεγάλο μήνυμα ότι είμαστε εδώ, είμαστε δυνατοί, παρά τους πολέμους και τις τρικλοποδιές που δεχόμαστε κάθε χρόνο και στο ποδόσφαιρο. Δεν λυγίζουμε και εκεί πρέπει να δώσουμε βάση στα διαρκείας, να ανεβούν τα διαρκείας, να περάσουμε και εκεί τα μηνύματα που πρέπει σαν κόσμος, ότι είμαστε όλοι κοντά. Πρέπει να συσπηρωθούμε σαν σύλλογος
και να μην αφήσουμε κανέναν να διαβάλει το ό,τι γίνεται στον Άρη και να πετύχουμε επιτέλους όλους όσους στόχους έχουμε εδώ και τόσα χρόνια. Πρέπει να απαιτήσουμε να πάρουμε πίσω όλα όσα παλεύουμε όλα αυτά τα χρόνια. Ξαναλέω, η ευκαιρία φέτος στο κομμάτι της Ευρώπης είναι η καλύτερη νομίζω που μας έχει δοθεί μέχρι σήμερα. Δεν πρέπει να χαθεί για κανένα λόγο. Και προσπαθήστε όλοι σας με τις παρουσίες σας στα social, είτε αυτό είναι σε ραδιοφωνικές εκπομπές, είτε είναι κάποια σχόλια σε κάποια ποσταρίσματα, να μην αναλώνεστε σε εσωτερικές διαμάχες όσον αφορά το σύλλογο, αλλά προσπαθήστε να μεταδώσετε θετική ενέργεια για το αποτέλεσμα της ομάδας όσον αφορά τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, να γίνουμε όλοι μια μεγάλη αγκαλιά για την ομάδα, να γίνουμε μια καινούργια σπίθα αισιοδοξίας, όπου θα μεταδώσουμε θετική ενέργεια και θα προσπαθήσουμε και εμείς με όλες μας τις δυνάμεις να βοηθήσουμε ψυχολογικά τους παίκτες μας να μπορέσουν να φτάσουν σε αυτές τις 3 διαδοχικές προκρίσεις που θα μας κάνουν όλους τρομερά χαρούμενους, με ένα απίστευτο χαμόγελο που θα κυκλοφορούμε στην πόλη και όλοι χωρίς να καταλαβαίνουν και να ξέρουν τι είμαστε θα λένε αυτός είναι ένας Αριανός χαρούμενος. Βγάλτε λίγο από το μυαλό σας την τοξικότητα που υπάρχει στα social και κάνει τους Αριανούς να χωρίζονται σε στρατόπεδα βάσει διαφόρων εικασιών ή διαφόρων αντιλήψεων που έχει ο καθένας σχετικά με το τι συμβαίνει στην ομάδα. Είτε αυτό έχει σχέση με πρόσωπα, είτε αυτό έχει σχέση με κινήσεις, καταστάσεις, χειρισμούς υποθέσεων, και βγάλτε μόνο θετική ενέργεια για την ομάδα. Ο σύνδεσμος αυτά τα ιδεώδη πρεσβεύει από το 1988 μέχρι σήμερα. Το κύριο μέλημα όλων αυτών που ιδρύσανε το Super 3 ήταν η μεγάλη αγάπη προς το σύλλογο, η μεγάλη προσπάθεια να μεγαλώσει και να διωγγωθεί το οπαδικό κίνημα του Άρη μας, να έχει νέες ιδέες, να περάσει νέα μηνύματα προς όλες τις κατευθύνσεις, ότι ο Άρης μας είναι δυνατός, ότι ο οπαδί του Άρη είναι κάτι ξεχωριστό, είναι κάτι μοναδικό, ότι δεν γίναμε Άρης επειδή ο Άρης παίρνει αβέρτα τίτλους και επειδή βρίσκεται συνεχώς σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις, γίναμε Άρης για κάτι άλλο, για κάτι πιο μεγάλο από όλα αυτά, για το ότι είμαστε ένα με το συναριανό μας δίπλα στην κερκίδα, είμαστε ένα με το συναριανό μας στη δουλειά, στο σχολείο, στην καθημερινότητά μας, και όλοι μαζί προσπαθούμε μέσα των χρόνων και μέσα των γενεών που υπάρχουν μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια να μεταδώσουμε την ιδέα του Άρη μας και προς τους επόμενους με τον όσο δυνατόν καλύτερο τρόπο, διότι ο Άρης μας είναι κάτι φοβερά σημαντικό στη ζωή μας, επηρεάζει την καθημερινότητά μας, την ψυχολογία μας, και σίγουρα όλοι εμείς πρέπει να προσπαθούμε προς όλες τις κατευθύνσεις όλο αυτό με θετική ενέργεια να το κάνουμε να έχει μια θετική εξέλιξη. Και βάζω εδώ ένα αστερίσκο, τον οποίο έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές, αλλά νομίζω είναι καθήκον να το λέμε κάθε φορά που μιλάμε, και δεν έχει να κάνει με την μπάλα, ούτε με το μπάσκετ, ούτε με τον ΑΣ, έχει να κάνει γενικά με το σύλλογο. Το ότι στηρίζουμε τους παίκτες μας, την ομάδα γενικά, το σύλλογο, σε οποιοδήποτε άθλημα, δεν έχει να κάνει με στήριξη σε πρόσωπα. Δηλαδή, λέμε στο μπάσκετ, στηρίζουμε όλη τη νέα προσπάθεια, όλη διαρκείας, μπλα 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 μπλα. Το ίδιο γίνεται δεκαετίες. Δεν είναι ότι πέρσι λέγαμε μην πατήσει κανείς στο μπάσκετ και ξαφνικά ήρθε ένας άνθρωπος και λέμε τώρα όλοι πάμε να στηρίξουμε, ή λέμε στην μπάλα. Βασικά έχουμε συνηθίσει κάθε καλοκαίρι να επικρατεί χάος, να υπάρχει δυσπιστία σε όλα τα τμήματα. Δηλαδή κάθε καλοκαίρι σκοτωνόμαστε για την μπάλα και μεταξύ μας, έτσι. Δεν έχουμε αυτό, μας λείπει αυτό. Στο μπάσκετ πάλι νοχελικά. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι η πρώτη φορά φέτος που δεν θα έχουμε κάποιο λόγο να ασχοληθούμε με κάτι από όλα αυτά,
που θα γίνει ένα μαγικό και θα πάνε για μια φορά όλα σωστά. Δεν θα έχουμε να σκεφτούμε το ότι δεν έχουμε παίκτη να παίξει, πάλι κατεβαίνουμε χωρίς αυτόν, πάλι πάμε ανοιχτοί, πάλι έχουμε κενά και τα λοιπά. Ας ελπίσουμε ότι για πρώτη φορά θα πάνε όλα ρολόι, να πετύχουμε από το καλοκαίρι τους στόχους που θέλουμε στην μπάλα και γενικά να έχουμε μια χρονιά τελείως διαφορετική από κάθε χρόνο, το οποίο έχουμε πονοκέφαλο ήδη από τον Αύγουστο και ξεκινάμε με αναμπουμπούλες το καλοκαίρι. Ας πούμε λοιπόν μια τελευταία φορά καλή επιτυχία στην ομάδα και στο παιχνίδι που είναι σε λίγες ώρες, να δούμε μόνο καλά πράγματα. Βασικά το μόνο που μας νοιάζει είναι το αποτέλεσμα, τίποτα άλλο. Ούτε ποιος θα παίξει, ούτε τι σύστημα θα κάνουμε. Ας χτυπήσει μπάλα σε μια πλάτη ή μια καραμπόλα, ας κερδίσουμε 0-1, δεν μας νοιάζει. Θέλουμε μόνο την νίκη. Θέλουμε να περάσουμε, θέλουμε την πρόκριση. Φέρτε και τον επόμενο, φέρτε και τον παραεπόμενο στα play-off να τελειώνουμε, να μας κάτσει και μια καλή εκδρομή να γουστάρουμε. Γιατί με την Κύπρο, εντάξει, οπαδικά, αν ρωτάμε, θέλαμε άλλα πράγματα, αλλά εδώ δεν έρθουμε να κάνουμε τα οπαδικά μας θέλω. Μας νοιάζει μόνο η ομάδα να περάσει παρακάτω. Να τελειώνουμε. Μπείτε στους ομίλους. Ας βγάλουμε μια φορά ένα γούστο όλος ο κόσμος. Δεν μιλάμε μόνο για την πάρτι μας. Ας έρθει μια φορά που θα χαμογελάσουμε. Ας κάνουμε ένα ωραίο καλοκαίρι. Και πάμε δυναμικά όλοι στο γήπεδο, όλοι μαζικά την Πέμπτη, να γράψουμε ιστορία, το πρώτο βήμα να τελειώσει, να πάμε στο επόμενο και να τελειώνουμε με την είσοδο στους ομίλους. Η Ευρώπη είναι ξυλογιάστρα. Όταν ο Άρης μας παίζει ευρωπαϊκά παιχνίδια και φοράει το καλό το ευρωπαϊκό κουστούμι, όλο αυτό μας κάνει υπερήφανους. Είναι πολύ διαφορετικά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια από αυτά του ελληνικού πρωταθλήματος. Οπότε όλοι μας δίνουμε θετική ενέργεια στην ομάδα να τα καταφέρει μέσα σε λίγες ώρες, να πάρει το πολυπόθητο αποτέλεσμα με την ομάδα της Αζάρ στο Αζερμπαϊτζάν και να είμαστε όλοι χαρούμενοι το επόμενο πρωί της Παρασκευής, ατενίζοντας με μεγάλη αισιοδοξία το επόμενο παιχνίδι που θα είναι την 5η 31 Ιουλίου, όπου θα είμαστε μέσα στην τρελή χαρά που θα βρεθούμε στις κερκίδες του Κλεάνθης Βικελίδης, να υποστηρίξουμε με λαχτάρα την αγαπημένη μας ομάδα. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε περάσει πάρα πολύ δύσκολα καλοκαίρια, όχι πριν πολλά χρόνια πίσω, όπου δεν ξέραμε αν ο Άρης μας θα κατέβει στο πρωτάθλημα, σε ποια κατηγορία θα παίξει, όπου υπήρχαν δικαστήρια σχετικά με την άδεια συμμετοχή στο πρωτάθλημα, όπου ο Άρης μας δεν είχε να πάει λεφτά στο εξωτερικό για να κάνει προετοιμασία, όπου παίχτες αρνούταν ο ένας μετά τον άλλον να έρθουν να παίξουν στον Άρη λόγω της οικονομικής αβεβαιότητας που υπήρχε. Μην τα ξεχνάτε όλα αυτά. Δεν είναι πολύ πίσω στο μακρινό παρελθόν. Αυτή τη στιγμή γίνεται στον Άρη αυτό που τόσα χρόνια προσπαθούσαμε με όλες μας τις δυνάμεις, να ασχολούμαστε και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο και από ό,τι φαίνεται τίποτα. Και στο βόλεϊ, είτε ανδρών είτε γυναικών, μόνο με αγωνιστικά θέματα. Ποιος θα παίξει, πού θα παίξει, ποιος θα είναι αριστερό μπακ, ποιος θα είναι δεξί μπακ, πώς θα κατεβάσει ο προπονητής στην ομάδα, γιατί όλα δείχνουν ότι είναι κανονισμένα σωστά, με οργάνωση και προοπτική. Οπότε πλέον η σκητάλη περνάει σε εμάς, οπαδικά, να δείξουμε από τη μεριά μας πόσο μπορούμε να βοηθήσουμε την ομάδα, να της μεταδώσουμε θετική ενέργεια με τη φωνή μας, με τον παλμό μας, με την αγάπη μας προς αυτήν, να δείξουμε σε όλους πόσο τεράστιος σύλλογος είναι ο Άρης μας. Εντάξει, τώρα να σε πω κάτι. Δηλαδή εμείς έχουμε καμιά κάψα, γιατί κάθε καλοκαίρι γίνεται το ίδιο πράγμα. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι ένα πράγμα. Πού θα είναι η πρώτη εκδρομή, να κλείσουμε λεωφορείο για το προκριματικό, πού θα παίξουμε, πότε θα γίνει η κλήρωση, πού είναι το πρώτο εκτός, τέτοια πράγματα μας νοιάζουν. Όχι αποκλειστήκαμε τι έγινε, όχι πάμε στα γραφεία γιατί γίνεται αυτό, όχι ραντεβού, όχι έκτακτη εκπομπή, όχι συνάντηση με υπουργούς και με βουλευτές της Θεσσαλονίκης για να ασχοληθούν με το πρόβλημα του Άρη και να δώσουν λύση. Μας νοιάζουν μόνο παδικά πράγματα. Εμείς θέλουμε εκδρομές
ταξίδια για τον Άρη σε Ελλάδα και Ευρώπη, να φτιάξουμε κορεό, να κάνουμε κάτι καινούργιο στην Κερκίδα, να μπούμε 3 ώρες πριν να κάνουμε κάτι δυνατό, να κάνουμε νέα πράγματα, να έρθει ο κόσμος πιο κοντά, να κάνουμε τι θα φτιάξουμε για το Παλέ, πού είναι η άλλη εκδρομή, πού μπορούμε να ανοίξουμε νέους συνδέσμους. Δεν μας ενδιαφέρουν τα εκτός συνδέσμου, δεν θέλουμε να μας ενδιαφέρουν, θέλουμε να πηγαίνουν όλα σωστά και να μην έχουμε καμία ανάμειξη με τίποτα. Δεν έχουμε ούτε καμία όρεξη 13 και 16 Αυγούστου να κάνουμε ραντεβού με την ΠΑΕ για το Βουκουρέστι και τι έγινε και τι δεν έγινε, ούτε να βγαίνουμε να κάνουμε έκτακτες εκπομπές, ούτε να λέτε εσείς βγείτε, μιλήστε, τι γίνεται, θα πείτε, δεν θα πείτε. Κουραστήκαμε με όλα αυτά. Θέλουμε να κερδίζει η ομάδα, να πηγαίνουν όλα σωστά. Μπορεί να είναι φέτος αυτή η χρονιά που δεν θα ασχοληθούμε με τίποτα. Το μόνο που θα μας νοιάζει είναι αυτό. Εμείς αυτό ζητάμε. Ούτε μεγαλώσαμε με βλέψεις να ασχοληθούμε με το γιατί δεν συμβαίνει αυτό σωστά ή τι πάει λάθος. Ούτε είμαστε εμείς αυτοί οι οποίοι θα δείξουμε το πώς θα πάνε σωστά τα πράγματα. Είμαστε οπαδοί, δουλεύουμε το πρωί μέχρι το βράδυ, να βγάλουμε τα λεφτά, να πάρουμε το διαρκείας, να πάρουμε το εισιτήριό μας, να πάμε την εκδρομή μας και τίποτα παραπάνω. Μόνο αυτό μας ενδιαφέρει. Και για να μπούμε και λίγο σε οπαδικά θέματα, να κάνουμε αναφορά φυσικά στο ψιστήρι που έγινε στο Super 3 Κατερίνης, όπου για μια ακόμη φορά ο Super 3 Κατερίνης ξεπέρασε τον εαυτό του. Εντάξει, τα παιδιά είναι. Κάθε χρόνο είναι και καλύτερο. Άξια συγχαρητηρίων, πραγματικά. Μπράβο τους. Κάθε χρόνο μας βάζουν γυαλιά για την οργάνωση, για τον τρόπο τον οποίο λειτουργούν, για τον κόσμο τον οποίο καταφέρουν να έχουν δίπλα τους. Γιατί να θυμάστε κάτι, το να έχει ένας κόσμος, ειδικά της επαρχίας, κόσμο ο οποίος ταξιδεύει για να έρθει κοντά, πάει να πει ότι λειτουργεί πάρα πολύ σωστά και ότι είναι σήμα κατά τεθέν για όλους εμάς. Το οποίο φυσικά για άλλη μια φορά θα τονίσουμε ότι τα παιδιά στην επαρχία είναι ο παδικός πυλώνας για όλο το κομμάτι του συνδέσμου. Να πούμε ένα μπράβο σε όλα αυτά τα παιδιά που καθημερινά αγωνίζονται και οικονομικά και ψυχικά με το να κρατάνε ψηλά τη σημαία και του Άρη αλλά και του Super 3. Είναι πραγματικά όλοι άξιοι συγχαρητηρίων για τον αγώνα που δίνουνε. Ξαναλέω και θα το λέω πάντα, γι' αυτό και πάντα θα υπάρχει προτεραιότητα σε ό,τι έχει να κάνει με εισιτήρια, εκδρομές ή με οτιδήποτε άλλο υπάρχει προεγγραφή για να γίνει στο σύνδεσμο. Πάντα η επαρχία θα έχει προτεραιότητα σε όλα. Είναι τα παιδιά τα οποία για να έρθουν σε κάθε εντός, το κάθε εντός βασικά για αυτούς είναι εκτός, ενώ πολλοί από εμάς στα 5 και στα 10 λεπτά είτε από Παλέ είτε από Χαριλάου βγάζουμε γκρίνια. Τα παιδιά για να έρθουν σε κάθε εντός ξοδεύουν άπειρα λεφτά από την τσέπη τους, είτε έρχονται από την Κατερίνη. Πολλαπλάσια από όλους εμάς που βρισκόμαστε έτσι δίπλα στο γήπεδο. Είτε είναι από την Κατερίνη, είτε είναι από τα Γιάννενα, είτε είναι από την Καστοριά, είτε είναι από οπουδήποτε. Οπότε να πούμε, ξαναλέω, βασικά αυτό που έγινε στην Κατερίνη, το οποίο ξεκίνησε από το πρωί με παιδιά από όλες τις περιοχές, Θεσσαλονίκη και επαρχία, αλλά και τα παιδιά της Κατερίνης, οι οποίοι ξεκίνησαν από τον Όλυμπο να κάνουν τα δικά τους. Είχαμε και βουτιές στα ποτάμια. Ποτάμια, εκεί έγινε ένα μικρό Χαριλάου. Τα είδατε και σε φωτογραφίες που ανέβηκαν και στη σελίδα της Κατερίνης αλλά και του κεντρικού. Πραγματικά τα παιδιά κάνανε κάτι μαγικό, περάσανε απίστευτα, αλλά και μετά στη συνέχεια στο σύνδεσμο μέχρι πολύ αργά τα ξημερώματα, όπου είχαμε και την παρουσία φυσικά της σημαίας του Άρη, του Ντίνου του Κούι. Ενός παίχτη που δεν άλλαξε ποτέ φανέλα, ήρθε από τον Αγροτικό Αστέρα στον Άρη, δεν έφυγε ποτέ, ήταν πάντα σύμβολο για όλους μας. Ένας παίχτης που τίμησε όσο δεν πήγαινε τα χρώματα του Άρη μας, έχει βγει και πρώτο σκόρερ, ήταν και παίχτης εθνικής με πολύ σημαντικά γκολ στην καριέρα του και πάνω απ' όλα ένας άνθρωπος με ήθος και αξιοπρέπεια σε όλη τη διάρκεια της παρουσίας του στον Άρη, είτε σαν ποδοσφαιριστής είτε και αργότερα σαν μέλος του τεχνικού team μαζί με τον Γιώργο Φυρό, όπου το 1994 ξαναβγάλανε τον Άρη Ευρώπη ύστερα από 11 χρόνια. Γιατί αν τώρα βγαίνουμε Ευρώπη κάθε χρόνο
Μπορεί σε κάποιους να φαίνεται ότι δεν είναι και κάτι τρομερό, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπήρξαν και δύσκολα χρόνια που ο Άρης έκανε και 11 και 12 χρόνια να βγει η Ευρώπη. Όλα αυτά πρέπει να είναι οδηγός μας για το μέλλον, έτσι ώστε να μας δείχνουν το δρόμο, ότι δεν πρέπει να θεωρούμε τίποτα δεδομένο και να μην απαξιώνουμε τίποτα σε σχέση με τη σημερινή και τωρινή κατάσταση. Η κατάκτηση κάθε χρόνο του ευρωπαϊκού εισιτηρίου είναι το μίνιμουμ των στόχων και η προοπτική μιας καλύτερης κατάταξης όσο το δυνατόν ψηλότερα είναι αυτό που προσδοκούμε εμείς σαν οπαδοί και προσπαθούμε να το μεταδώσουμε και σε εκάστοτε διοικήσεις, έτσι ώστε για μια φορά ο Άρης μας να φτάσει όσο το δυνατόν ψηλότερο στην επίτευξη των στόχων του. Μα αυτό είπαμε για την προηγούμενη εβδομάδα και θα το λέμε πάντα. Αν δεν βάζουμε εμείς τους στόχους ψηλά, δεν πρόκειται ποτέ να μπει και η ομάδα σε αυτή τη διαδικασία να το κάνει. Μπορεί να λες σωστά ότι υπήρχαν τα παλαιότερα χρόνια χρονιές τις οποίες περνούσαν, όπως λες, 6, 7, 8, 10 χρόνια, δεν ξέρω εγώ πόσα, για να παίξουμε Ευρώπη, και πλέον έχει καθιερωθεί, εκτός από πέρσι, κάθε χρόνο να παίζουμε, τονίζω όμως, προκριματικά. Χωρίς επιτυχία επίτευξης πρόκρισης στους ομίλους. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει σε πρώτη φάση η ομάδα να κάνει δεδομένο δεν είναι τα προκριματικά. Είναι ότι ο Άρης πρέπει κάθε χρόνο να παίζει ομίλους. Όταν κάθε χρόνο παίζεις ομίλους, δεν θα κοιτάς το Conference, θα κοιτάς το Europa ή τα προκριματικά του Champions League. Όταν βγάλεις από το μυαλό σου την πεντάδα και κοιτάς την πρωτιά, δεν θα τερματίζεις 15 και 20 βαθμούς από τον πρώτο, θα τερματίζεις 3, θα τερματίζεις 5 και θα έρθει η στιγμή που θα είσαι εσύ ο πρώτος. Δεν μπορεί να πηγαίνει ο Αριανός με τη λογική ότι είμαστε στην πεντάδα, είναι επιτυχία. Δεν είναι επιτυχία ο Άρης να είναι κάτι άλλο εκτός από πρώτος. Πέρσι στην ειδική βαθμολογία των ντέρμπι, ανάμεσα στις 5 πρώτες ομάδες του πρωταθλήματος, ήρθες δεύτερος. 17 βαθμούς έκανε ο Γαύρος, 11 έκανε ο Άρης, 10 έκανε ο Παναθηναϊκός, 8 έκανε η ΑΕΚ και 3 έκανε ο ΠΑΟΚ. Αυτό πρέπει να είναι οδηγός μας και για τις επόμενες χρονιές. Θέλουμε του χρόνου ο Άρης να είναι πρώτος στα ντέρμπι των 5. Θέλουμε αυτό να γίνει βίωμα προς τους παίχτες, προς τον προπονητή, προς τη διοίκηση. Θέλουμε όταν μπαίνει ο Άρης μας στα ντέρμπι να δείχνει ποιος είναι πραγματικά το αφεντικό. Αυτός είναι ο στόχος του Super 3. Αυτό είναι προσπαθούμε να περάσουμε προς όλες τις κατευθύνσεις μέσω των διάφορων δράσεων και των διάφορων όπλων που έχει ο σύνδεσμος στα χέρια του. Είτε αυτό είναι η εκπομπή μας, είτε αυτό είναι το περιοδικό μας, είτε αυτό είναι η κερκίδα μας, είτε αυτό είναι η καθημερινότητα στο σύνδεσμο. Προσπαθούμε με όλο τον τρόπο, με όλα τα μέσα που έχουμε, με όλη τη δύναμη της ψυχής μας, να περάσουμε προς όλους ότι ο Άρης είναι μια τεράστια ομάδα, ότι έχει φοβερές δυνατότητες και ότι πρέπει να πιστεύουμε στους εαυτούς μας. Είτε είμαστε οπαδοί, είτε είμαστε παίχτες, είτε είμαστε προπονητές, είτε είμαστε διοίκηση. Και το βασικό είναι, σε αυτό που λες με τα ντέρμπι, το να κερδίσω Γαβροβάζελους και Τούρκο και Χανούμι και όλους αυτούς, αλλά να χάσω όλα τα υπόλοιπα, η ουσία είναι ο Άρης να τερματίζει όσο το δυνατόν πιο ψηλά. Καλώς ή κακώς όλα αυτά τα χρόνια στα ντέρμπι πάντα η ομάδα πάει καλά. Πήραμε διπλά κάτω στην Αθήνα που είχαμε χρόνια να πάρουμε. Η ουσία όμως είναι το που θα τερματίσουμε. Και ξαναλέμε, πρέπει να κοιτάμε μόνο την κορυφή. Δεν πρέπει να ικανοποιούμαστε με 5η θέση, ούτε με 4η. Πρέπει πάντα στόχος να είναι η κορυφή. Όταν το καταλάβουν όλοι αυτό στον οργανισμό, σίγουρα θα πάμε ένα σκαλί πιο πάνω. Δεν πρέπει να υπάρχει μετριότητα, δεν πρέπει να υπάρχει ταπεινότητα, ούτε είμαστε Άρης. Και το ότι είμαστε Άρης σημαίνει ότι μπαίνουμε μέσα μόνο για να κερδίσουμε. Δεν με νοιάζει αν ο Γαύρος έχει 100 εκατομμύρια αγοραστική αξία, αν ο Τούρκος έχει 80 και αν το Χανούμι έχει 120. Και το αποδείξαμε και άλλες χρονιές. Γιατί πέρσι αν έπαιρνες ένα μάτς, όχι δύο, ένα μάτς άμα παίρναμε, είτε με τη Λιβαδιά, είτε με το Βόλο, είτε με μία άλλη από αυτά τα λιμά,
είτε τον Τούρκο στο Χαριλάου, θα τους είχες αφήσει απ' έξω. Και μπορούσες να το κάνεις αυτό, άσχετα, ξαναλέω, με τις όσες φαγές έφαγε η ομάδα. Πρέπει να στοχεύουμε την κορυφή. Φτάνει με αυτή την ητοπάθεια, με αυτό το ναι, αλλά εμείς έχουμε τόσα, οπότε καλά είμαστε. Όσα και να έχουμε, ξαναλέω, όταν το Χαριλάου θα βράζει όλες τις αγωνιστικές, δεν θα μπορεί να περάσει κανείς. Ό,τι σφαγή και να φάμε, όταν το πρώτο γκολ το βάζει θύρα 3, το μάτσα το παίρνουμε. Το ίδιο και εκτός, το ίδιο και στην Ευρώπη, το ίδιο και παντού. Πρέπει όλοι στο σύλλογο, και ειδικά για αυτούς που έρχονται τώρα στο σύλλογο, να καταλάβουν το μέγεθος της ομάδας. Πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος μέσα στην ομάδα που να τους δίνει να καταλάβουν το που είναι. Δεν μπορεί να έρχεται ο άλλος εδώ και επειδή δεν με ενδιαφέρει που έχει παίξει. Δεν πάει να έχει παίξει και στην Μπαρτσελώνα και στη Ρεάλ. Όταν έρχεται στον Άρη, πρέπει να καταλαβαίνει που έχει έρθει να παίξει. Και αναφέρομαι κυρίως στα προηγούμενα χρόνια, το οποίο θα είναι αστερίσκος για πάντα. Δεν δεχόμαστε από κανέναν, όποιος και αν είναι αυτός, γιατί ξαναείπαμε, δεν κοιτάμε πρόσωπα. Όποιος φοράει τη φανέλα με το Θεό είναι το ίδιο με το συμπαίκτη του. Δεν υπάρχουν νύχτες, δεν υπάρχουν βόλτες, δεν υπάρχουν όλα αυτά. Θα υπάρχουν άνθρωποι στην ομάδα που θα λέγουν τα πάντα και θα δίνουν σε όλους να καταλάβουν το ποια ομάδα υπηρετούν και ποια φανέλα φοράνε. Ξεκινάμε τα επίσημα μάτς σε λίγες ώρες. Δεν θέλουμε να χρειαστεί να πούμε μέσα στη χρονιά τίποτα. Κάντε αυτό που πρέπει και εξασφαλίστε ό,τι καλύτερο μπορεί να υπάρχει για το σύλλογο. Είστε παίχτες όπου σας παρέχονται κάποιες πολύ καλές συνθήκες προπόνησης. Είστε παίχτες όπου σας παρέχονται κάποια πολύ καλά συμβόλαια όσον αφορά τις οικονομικές απολαβές σας. Φροντίστε να κάνετε το καθήκον σας. Φροντίστε να είστε υπεύθυνοι μέσα στο γήπεδο, να ακολουθείτε τις οδηγίες του προπονητή. Φέρετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα και κάντε επιτέλους αυτόν τον κόσμο του Άρη που τόσο πιστά σας ακολουθεί όλα αυτά τα χρόνια, χαρούμενο, αισιόδοξο, να μπορεί την άλλη μέρα να ξυπνάει με ένα τεράστιο χαμόγελο και να μπορεί να μεταδώσει την αγάπη του προς τον Άρη και στις επόμενες γενιές και να μπορέσει και αυτός επιτέλους να ζήσει κάποιες χαρές. Πάρτε επιτέλους την κατάσταση στα χέρια σας, ξεχάστε τις προηγούμενες χρονιές με τους πρόωρους αποκλεισμούς στην Ευρώπη, δείξτε μέταλλο, παίξτε γερά, παίξτε με τσαμπουκά και δώστε ό,τι έχετε και δεν έχετε και δείτε τον αντίπαλο μέσα από τα μάτια μας. Όπως τον βλέπει ο παδός του Άρη, όπως τον βλέπει ο συνδεσμίτης του Super 3, σαν ένα κουνούπι. Αυτή είναι η αντίπαλή μας, έτσι πρέπει να τους βλέπετε και να φέρετε τα όσο δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα και να μας κάνετε όλους χαρούμενους. Και να περνάμε κι εμείς ωραία στο γήπεδο και να είναι ευχάριστη η καθημερινότητά μας. Αυτό είναι που προσπαθούμε κάθε μέρα μέσα στο σύνδεσμο. Αυτό είναι που έχουμε στο μυαλό μας. Γι' αυτό το λόγο ιδρύθηκε ο Super 3 το 1988, για να μπορέσει να περάσει όλη αυτή την οτροπία, τη φιλοσοφία προς όλους σας, ότι ο Άρης είναι κάτι πολύ μεγάλο, κάτι τεράστιο, κάτι το οποίο κουβαλάει τρομερή κληρονομιά τους προγόνους μας. Από εκείνη την ευλογημένη παρέα από το 1914 ίδρυσε το σύλλογό μας. Να πούμε λοιπόν στο κομμάτι του συνδέσμου ότι συνεχίζεται η διάθεση για τις κάρτες μέλους. Ξαναλέμε και τονίζουμε ότι για την αγορά εισιτηρίων όπως και διαρκείας είναι απαραίτητη η αγορά της κάρτας μέλους, είναι στα 20 ευρώ. Να πούμε επίσης για το υλικό των συνδέσμων το οποίο υπάρχει στο κεντρικό. Υπάρχουν τα καπέλα από τα παιδιά από το Μελισσοχώρι, τα οποία είναι φοβερά. Ήδη τα πρώτα που ήρθαν έγιναν ανάρπαστα, θα περιμένουμε τα επόμενα. Όπως επίσης οι ζώνες του κεντρικού αλλά και τα μπρελόκ. Και φυσικά οι συνδεσμιακές μπλούζες που είναι κοινές για κεντρικό αλλά και για όλους τους συνδέσμους της Ελλάδας, αλλά και για πυρήνες που είναι κοντά στο σύνδεσμο. Επίσης στηρίζουμε όλοι τον ΑΣ. Είμαστε μέλη στον ΑΣ γιατί λέμε και ξαναλέμε, όσο υπάρχει δυνατός ΑΣ, ο Άρης θα είναι δυνατός σε όλα τα μέτωπα. Συνεχίζεται η διάθεση για τα ειστήρια διαρκείας σε μπάλα, μπάσκετ, γυναικείο βόλεϊ και σύντομα θα έχουμε στο σύνδεσμο και για τα υπόλοιπα τμήματα που ξεκινάνε τη διάθεση των εισιτηρίων διαρκείας. Οπότε κάπου εδώ για να πάμε σιγά σιγά και στο τέλος της εκπομπής, υπενθυμίζουμε ότι σε λίγες ώρες είναι το πρώτο επίσημο παιχνίδι της ομάδας.
ξεκινάει και επίσημα η αγωνιστική χρονιά. Σε λίγες ώρες η Αριανάρα μας να πάρει το διπλό μέσα στο Αζερμπαϊτζάν, πράγμα που θα μας δώσει και βαθμούς για το μέλλον όσον αφορά την ευρωπαϊκή θέση του Άρη στις επόμενες κληρώσεις. Οπότε καλό είναι, αν είναι δυνατόν, η ομάδα να μπορέσει να πάρει και τη νίκη, γιατί αυτό βοηθάει, όπως είπαμε, στη μελλοντική βαθμολογία της όσον αφορά την ισχυροποίησή της στις επόμενες κληρώσεις. Οπότε για άλλη μια φορά τονίζουμε, όσο το δυνατόν πιο νωρίς ελάτε να πάρετε εισιτήρια για το μάτς της Πέμπτης. Κάνετε προεγγραφή, αγοράζετε την κάρτα μέλους, προπληρώνετε το εισιτήριο και βοηθάτε και όλα αυτά τα παιδιά του συνδέσμου, τα οποία βρίσκονται εκεί πίσω από τον πάγκο και προσπαθούν με όλη τη δύναμη της καρδιάς τους να σας εξυπηρετήσουν, έτσι ώστε να υπάρχουν οι καλύτερες δυνατές συνθήκες και πιο γρήγορες διαδικασίες, να πάρετε γρήγορα το εισιτήριό σας όσον αφορά το παιχνίδι της επόμενης Πέμπτης, 31 Ιουλίου. Θα τα πούμε φυσικά και στην επόμενη εκπομπή και για το περιοδικό, εκτός αν έχει προλάβει και έχει βγει ανακοίνωση από το σύνδεσμο αναφορικά με το πώς θα γίνεται η κυκλοφορία. Περιμένουμε πώς και πώς να δούμε από κοντά την Αριανάρα. Γεμίζουμε το Χαριλάου, ξαναλέω, τουλάχιστον μία ώρα πριν, όλοι μέσα στην κερκίδα. Πάμε να βγάλουμε τρελά γούστα. Είδατε στο φιλικό μια πρώτη γεύση, πήρατε μια πρώτη εικόνα από το τι θα συμβεί όλη τη χρονιά. Μείνετε κοντά στο σύνδεσμο και στην όλη προσπάθεια που κάνουν όλα τα παιδιά που είναι καθημερινά δίπλα στο σύνδεσμο με ανιδιοτέλεια, και σίγουρα όλα όσα θα παρουσιάσουμε τη φετινή χρονιά σε όλα τα γήπεδα εντός και εκτός θα είναι μοναδικά. Ραντεβού λοιπόν την επόμενη εβδομάδα. Θα βγει πάλι ανακοίνωση για το ποια μέρα ακριβώς θα παίξει εκπομπή. Ξανά τους χαιρετισμούς μας σε όλα τα παιδιά, σε επαρχία και σε εξωτερικό, αλλά και όλα τα αδέρφια που είναι καθημερινά δίπλα μας και έρχονται και γουστάρουν με την πάρτη μας και εμείς γουστάρουμε με αυτούς. Πάμε δυνατά να τελειώνουμε με την πρόκριση. Όλοι δίπλα στην ομάδα, όλοι δίπλα στο σύνδεσμο. Αργανάρα, μια ζωή και μόνο Super 3. Αγαπήστε τον Άρη σαν να μην υπάρχει αύριο. Μην ξεχνάτε ποτέ ότι ο Άρης μας είναι ό,τι καλύτερο έχει συμβεί ποτέ στη ζωή μας. Λυσασμένα, δυνατά και απεγνωσμένα από το 1988 ως και σήμερα, ο Super 3 είναι εδώ για να δίνει τον καλύτερο εαυτό του και να μεταδίδει το μεγαλείο της Αριανάρας μας. Άρης Θρησκείας, Super 3, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.